Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαστε κοντά σας και πάλι με τη μοναδική συλλογή κοσμημάτων που μας προσφέρει η Αλίντα Κανάκη. Θα δούμε και σήμερα υπέροχα κοσμήματα σε φανταστικά χαμηλές τιμές. Κοσμήματα από καθαρό ασήμι με πολύτιμες ενεργειακές πέτρες, δεμένα τόσο ωραία μεταξύ τους που είναι πραγματικά μικρά κομψοτεχνήματα. Μη χάνουμε χρόνο όμως, πάμε να δούμε το πρώτο μας κόσμημα της συλλογής Αλίντα Κανάκη. Ξεκινάμε με το ασημένιο βραχιόλι. Είναι καθαρό ασήμι, 9,25. Είναι ένα υπέροχο δώρο που μπορείτε να κάνετε στη φίλη σας, στη γνωστή σας, στην αγαπημένη σας. Υποδηλώνει επιτυχία σε όλους τους τομείς, θετική ενέργεια και δύναμη για την επίτευξη στόχων και φιλοδοξιών. Ένα πραγματικά ωραίο κόσμημα που μπορεί να φορεθεί όλες τις ώρες της ημέρας και σε μοναδική τιμή των 22 ευρώ. Να τονίσουμε ότι τις παραγγελίες σας μπορείτε να τις κάνετε στο τηλέφωνο 6955 504 209. Περνάμε στο δεύτερο κόσμημα της συλλογής μας, που αποτελείται από το ασημένιο βραχιόλι με το ασημένιο κολλιέ. Είναι καθαρό ασήμι, όπως είπαμε, δεν προκαλεί αλλεργίες. Η τιμή του είναι καταπληκτική, είναι στα 42 ευρώ μόνο, συν τα έξοδα αποστολής. Η παραγγελία σας θα γίνει στο τηλέφωνο 6955 504 209. Επίσης, όπως είπαμε και για το προηγούμενο κόσμημα, υποδηλώνει επιτυχία σε όλους τους τομείς, θετική ενέργεια και δύναμη για την επίτευξη στόχων και φιλοδοξιών. Είναι πάρα πολύ ωραίο σετ που μπορείτε να το χαρίσετε σε όποιον θέλετε. Περνάμε στο επόμενο κόσμημα. Το πολύ αγαπημένο κολλιέ βροχή. 925, καθαρό ασήμι επίσης. Ένα πολύ κομψό κολλιέ που κολακεύει κάθε γυναικείο λαιμό. Μπορεί να συνδυαστεί με οποιοδήποτε ένδυμα εσείς θέλετε, είτε πρωινό είτε βραδινό, και θα το αναδεικνύει όπως και εσάς τις ίδιες. Στην υπέροχη και μοναδική τιμή των 12,5 ευρώ μόνο. Στην παραγγελία που θα κάνετε στο τηλέφωνο 6955 504 209. Και να περάσουμε στο επόμενο κόσμημα μας, που είναι το ασημένιο βραχιόλι, 9,25 επίσης, καθαρό ασήμι, massive. Είναι ένα γεμάτο βραχιόλι με απεικόνιση των λουλουδιών, φοριέται σαν χειροπέδα. Είναι πάρα πολύ κομψό. Επίσης, το καθαρό του ασήμι δεν θα προκαλέσει αλλεργίες, που πολλές κυρίες έχουν διαμαρτυρηθεί κατά καιρούς για αλλεργίες που προκαλεί η μη καθαρότητα κάποιων κοσμημάτων. Τονίζουμε ότι τα δικά μας κοσμήματα είναι πάντα με καθαρό ασήμι, στα 9,25, και η τιμή του είναι στα 22 ευρώ μόνο. Περνάμε στο επόμενο κόσμημα, που είναι το καταπληκτικό κομψό ασημένιο κολλιέ με το φυσικό μαργαριτάρι. Ένα υπέροχο κόσμημα που είναι για όλες τις ηλικίες, που κάνει την εμφάνισή σας μοναδική και ιδιαίτερη, γιατί είναι τόσο κομψό που θα μαγνητήσει τα βλέμματα όλων. Η τιμή του επίσης είναι πάρα πολύ ελκυστική, είναι στα 14 ευρώ μόνο. Κάντε την παραγγελία σας στο τηλέφωνο 6955 504 209 και αποκτήστε αυτό το κομψοτέχνημα για να το χαρείτε οι ίδιες. Να περάσουμε στο επόμενο κόσμημα της σειράς Αλίντα Κανάκη και έχουμε το καταπληκτικό επίσης ασημένιο κολλιέ με τους κρυστάλλους. Είναι ένα περιδέρεο, θα έλεγα, γιατί έτσι κάπως χαρακτηρίζονται αυτού του στυλ τα κοσμήματα. Εφαρμόζει στο λαιμό. Είναι ένα μοναδικό κομμάτι, επίσης από ασήμι, που πάλι δεν θα προκαλέσει αλλεργίες, να το τονίσω, γιατί κατά καιρούς ακούμε διάφορα. Και η τιμή του επίσης είναι υπέροχη. Είναι στα 32 ευρώ μόνο, συν τα έξοδα αποστολής βασικά. Επίσης η παραγγελία σας μπορεί να γίνει στο τηλέφωνο που προανέφερα, στο 6955 504 209. Πάμε να δούμε άλλο ένα υπέροχο κομψό μενταγιόν. Είναι το ασημένιο μενταγιόν ημιπολίτιμων λίθων αχάτης, με ασημένια λυσίδα στα 9,25 και τα δύο κοσμήματα,
Και να πούμε ότι ο αχάτης αντιστοιχεί στον εγώκυρο, στον κρυό, στον ταύρο, στον τοξότη, στον υδροχόο, ιχθύς και διδύμους. Η τιμή του είναι στα 42 ευρώ μόνο και είναι ένα υπέροχο κόσμημα με πολύ ωραία δουλειά και ένα πραγματικό κομψοτέχνημα. Την παραγγελία σας στο γνωστό τηλέφωνο 6955 504 209. Πάμε να δούμε το επόμενο κόσμημα που είναι το ασημένιο μενταγιόν 925 με τον ημιπολίτιμο λίθο, το γεχριμπάρι. Το γεχριμπάρι είναι γνωστό σε όλους μας για την ιδιότητα που έχει, το χρώμα του και την ενέργεια που δίνει στους ανθρώπους. Έχει θεραπευτικές ιδιότητες και ηλεκτρικές ιδιότητες. Γι' αυτό άλλωστε έχει τη φήμη της προστατευτικής και της μαγικής ουσίας. Δεν είναι τυχαίο που πολλοί καλόγεροι και όχι μόνο έχουν κομπολόγια από γεχριμπάρι, γιατί εξισορροπεί το πνεύμα με το σώμα. Το συγκεκριμένο μενταγιόν συνοδεύεται με σημαίνια αλυσίδα, επίσης 9,25 και στη μοναδική τιμή των 40 ευρώ μόνο. Βλέπουμε ένα σημαίνιο μενταγιόν με μπλε τοπάζι, το τοπάζι του ουρανού. Είναι ένα μοτίβο που έχει την απεικόνιση νυφάδας χιονιού θα έλεγα ή λουλουδιού. Είναι ένα πολύ κομψό κόσμημα με πολύ λεπτομέρεια και με πολύ ωραίο συνδυασμό χρωμάτων. Το τοπάζι από μόνο του σου δίνει μία ηρεμία. Είναι ένας πολύτιμος λίθος που εκτός από την κρυσταλλική ενέργεια έχει και θεραπευτικές ιδιότητες. Γι' αυτό το κάνουν και μοναδικό. Είναι ένα κόσμημα που θα σας φέρει και μία ισορροπία στον εαυτό σας. Το μπλε τοπάζι λένε ότι είναι εξαιρετικό για διαλογισμό και εναρμονίζει τον ανώτερο εαυτό μας. Επίσης μας μαθαίνει να ζούμε σύμφωνα με τις δικές μας επιθυμίες και σκέψεις και δίνει νόημα σε αυτές. Είναι ένα κόσμημα που έχει και ιδιαίτερες ιδιότητες σε αυτόν που το φοράει. Η τιμή του είναι στα 30 ευρώ και είναι ένα μοναδικό κομμάτι που μπορείτε να παραγγείλετε στο τηλέφωνο 6955 504 209. Περνάμε σε άλλο ένα υπέροχο σετ από τη σειρά κοσμημάτων Αλίντα Κανάκη και είναι το ασημένιο σετ 925 κολλιέ βραχιόλι. Είναι ένα μοναδικό κομμάτι, καθαρό ασήμι όπως είπαμε, με την καρδούλα που δίνει άλλη αίσθηση στο όλο σετ και η τιμή του επίσης εξαιρετική. Είναι στα 28 ευρώ μόνο, συν τα έξοδα αποστολής. Όπως προαναφέραμε, όλα μας τα κοσμήματα είναι μικρά κομψοτεχνήματα. Όλες οι πέτρες είναι ενεργειακές και το δέσιμο μεταξύ τους είναι υπέροχο και μοναδικό. Όπως υπέροχη και μοναδική είναι και η τιμή που συνοδεύει το κάθε κόσμημα. Και περνάμε στο ασημένιο σετ σκουλαρίκια και κολλιέ υψηλής ποιότητας, όπως λένε. Είναι ένα υπέροχο σετ, διακριτικό, που θα έλεγα μπορεί να φορεθεί από όλες τις ηλικίες. Γιατί είναι ιδιαίτερο το σχήμα του, το σχέδιό του και δεν είναι καθόλου δεσμευτικό. Και για τη διάρκεια της ημέρας, αλλά και για οποιαδήποτε ηλικία. Η τιμή του είναι στα 25 ευρώ μόνο, που επίσης μπορείτε να το παραγγείλετε στο τηλέφωνο 6955 504 209. Τώρα βλέπουμε ένα υπέροχο ασημένιο χειροποίητο βραχιόλι, χειροπέδα θα το έλεγα, από το Θιβέτ. Με σύμβολα επάνω του, χαραγμένο τον ήλιο και τον ελέφαντα, κατασκευασμένο από αυθεντικό ασίμι, το οποίο ασίμι είναι το σύμβολο της δύναμης, της σοφίας, της σταθερότητας, της αφοσίωσης και της γονιμότητας. Πάντα ο ελέφαντας, από όσο ξέρουμε, συμβολίζει κάτι, συμβολίζει την αυθονία. Όπως και ο ήλιος είναι η πηγή ζωής. Αυτό το βραχιόλι είναι κατάλληλο για yin και yang, για ισορροπία σε αυτόν που το φοράει. Εξισορροπεί το μέσα μας με το όλο μας σώμα. Η τιμή του είναι στα 20 ευρώ μόνο. Είναι ένα καταπληκτικό κομμάτι με ιδιαίτερες ενεργειακές ιδιότητες και πάρα πολύ κομψό. Η παραγγελία σας μπορεί να γίνει στο τηλέφωνο 6955 504 209.
Περνάμε στο επόμενο κομμάτι της συλλογής, που είναι το υπέροχο, μοναδικό, μονόπετρο δακτυλίδι με μπλε τοπάζι. Ένα σπάνιο μοναδικό κομμάτι, που τι να πρωτοδούμε εδώ? Την καθαρότητα της πέτρας, την απόχρωση, τη λεπτομέρεια, το δέσιμο, το σύνολο όλο που μας μαγεύει. Μόνο βλέποντάς το ηρεμείς, γιατί το τοπάζι, το συγκεκριμένο μπλου τοπάζι, έχει αυτή την ιδιότητα. Σε ηρεμεί, σου βγάζει μια ισορροπία, γαληνεύει. Έχει την ιδιότητα, όπως όλες οι ενεργειακές πέτρες, που βγάζουν αυτή την ηρεμία και αυτή τη γαλήνη σε κάθε έναν που τη φορά. Γιατί η κάθε πέτρα αντιστοιχεί και σε κάθε άτομο, είτε ανάλογα στο ζώδιο του καθενός. Η συγκεκριμένη πέτρα, το συγκεκριμένο υπέροχο δαχτυλίδι μπορεί να γίνει δικό σας μόνο με 50 ευρώ. Μόνο με 50 ευρώ. Είναι ένα υπέροχο κομμάτι που δεν θα πρέπει να το χάσετε. Η παραγγελία σας μπορεί να γίνει στο τηλέφωνο 6955 504 209. Και περνάμε στο επόμενο κομμάτι μας, που είναι επίσης ένα μοναδικό. Είναι υπέροχο. Ένα μενταγιόν από φυσικό μαργαριτάρι με ασίμι 925. Είναι ένα κρεμαστό κόσμημα από φυσικό μαργαριτάρι του γλυκού νερού. Το κούμπουμά του είναι ασημένιο, δεν θα προκαλέσει αλλεργίες, κυρίες μου, αυτό το έχουμε τονίσει, γιατί η ποιότητα των κοσμημάτων μας είναι άριστη. Όπως άριστη είναι και η τιμή του, είναι μόνο 35 ευρώ. Περνάμε στο επόμενο, το αγαπημένο. Είναι το ασημένιο σετ βραχιόλι με δαχτυλίδι. Είναι το μοτίφ ζαντέλας λουλούδι, πώς να το χαρακτηρίσουμε. Έχει αυτή την υπέροχη λεπτομέρεια, την υπέροχη λεπτή δουλειά που το κάνει μοναδικό. Είναι ένα χειροποίητο ασημένιο κομμάτι, ιδιαίτερο, πανέμορφο, και το κάνετε δικό σας μόνο με 38 ευρώ στο τηλέφωνο 6955 504 209. Τα υπέροχα μοναδικά σκουλαρίκια, ασημένια σκουλαρίκια με ημιπολίτιμους λίθους. Το σετ των σκουλαρικιών αυτών ονομάζεται η νύχτα των αστεριών. Έχει τις υπέροχες μοναδικές πέτρες από το μπλου τοπάζι και το μαύρο ημιπολίτιμο λίθο. Είναι μοναδικό κομμάτι, καθαρό ασίμι, που δεν θα προκαλέσει αλλεργίες στα αυτιά σας. Μπορείτε να το φορέσετε άφοβα και θα να το αποκτήσετε με τη μοναδική τιμή από τη συλλογή της Αλίντα Κανάκη, μόνο στα 42 ευρώ. Άλλο ένα υπέροχο σετ σκουλαρικιών με τις ωραίες κόκκινες καρδούλες. Είναι πέτρες από το Θιβέτ, επίσης ενεργειακές πέτρες, κομψές, καθαρή πέτρα με διάβγεια, με ωραίο δέσιμο, ασημένιο όλο το δέσιμο του σκουλαρικιού, που δεν θα προκαλέσει επίσης αλλεργίες, και η τιμή του είναι επίσης υπέροχη, 20 ευρώ μόνο. Κάντε το δικό σας κάνοντας ένα τηλέφωνο στο 6955 504 209. Συνεχίζουμε με το υπέροχο αριστούργημα που ανήκει στην συλλογή της Αλίντα Κανάκη. Είναι το γυναικείο ρολόι υψηλής ποιότητας με κρυστάλλους. Είναι ένα μοσαϊκό υπέροχο με βασιλικό ύφος, έχει υπέροχο δέσιμο. Μπορείτε να επιλέξετε μεταξύ λευκού ή μαύρου καντράν. Φοριέται σαν κόσμημα, θα έλεγα, άνετα, και είναι στη μοναδική τιμή των 50 ευρώ. Με το ρολόι, να τονίσουμε, κάνοντας την παραγγελία σας για να πάρετε το ρολόι, η κυρία Κανάκη θα σας κάνει δώρο αυτό το υπέροχο βραχιόλι που είναι από τυρκουάζ πέτρα. Επίσης ασημένιο, επίσης ενεργειακή πέτρα και επίσης μοναδικό, όπως και τα προϊόντα της Αλίντα Κανάκη. Περνάμε στο επόμενο κόσμημα. Τι να πρωτοπώ γι' αυτό? Βλέπουμε ένα πανέμορφο σετ που αποτελείται από κολιέ με βραχιόλι, με 3 σειρές από λευκό φυσικό μαργαριτάρι και τελείωμα με τυρκουάζ. Πιο κομψό νομίζω πώς δεν γίνεται. Να πούμε 2 λόγια για τις πέτρες, για όσες και όσους δεν γνωρίζουν. Το λευκό μαργαριτάρι συμβολίζει την αρμονία σε σχέση με τα συναισθήματα. Προάγει τη δημιουργική έκφραση, την ηρεμία του νου, τη συναισθηματική ισορροπία, την επικοινωνία, τη φιλία και την πίστη. Ενώ το τυρκουάζ είναι ο οικολογικός λίθος που προστατεύει από την περιβαλλοντική μόλυνση και ειδικότερα τη ραδιενέργεια.
Προάγει τη δημιουργική έκφραση, την ηρεμία του νου, τη συναισθηματική ισορροπία, την επικοινωνία, επίσης τη φιλία και την πίστη. Είναι απλά κομψό. Τα λόγια εδώ είναι περιττά. Το κόσμημα μιλάει από μόνο του και μπορεί να γίνει δικό σας μόνο με 65 ευρώ, φίλες και φίλοι. Και πολύ απλά κάνοντας το τηλέφωνο σας το 6955 504 209 και είναι δικό σας. Περνάμε σε ένα εξίσου πανέμορφο κόσμημα. Είναι το ασημένιο μεταγιόν 925 ημιπολίτιμων λίθων αμμονίτης. Ένα σπάνιο μεταγιόν κόσμημα από φυσικό απολίθωμα. Δείτε δουλειά και λεπτομέρεια. Είναι πραγματικά ένα αριστούργημα. Σύμφωνα με τους σαμάνους, ο αμμονίτης μεγεθύνει την ενέργεια και συμβολίζει τον χρόνο, την αιωνιότητα και την εξέλιξη. Επίσης βοηθάει στους πόνους του τοκετού, κάτι που αφορά τις περισσότερες γυναίκες. Το κόσμημα συνοδεύεται με την ασημένια λυσίδα 925, η οποία είναι δώρο, να τονίσουμε, φίλες και φίλοι. Το υπέροχο αυτό μεταγιόν μπορεί να γίνει δικό σας με μια πολύ απλή κίνηση, κάνοντας ένα τηλέφωνο στον αριθμό 6955 504 209. Αν αγαπάτε τα φωτεινά χρώματα, τότε το κοράλι είναι το τέλειο στολίδι για σας. Φίλες μου, εδώ βλέπουμε ένα σετ 925 ασήμι, κόκκινο κοράλι από το Θιβέτ που αποτελείται από κολλιέ και βραχιόλι. Ενώ απολαμβάνετε στις οθόνες σας το υπέροχο αυτό σετ, θα σας πω δύο λόγια για το κοράλι, το οποίο θεωρείται ένας ημιπολίτιμος λίθος που φέρνει ευτυχία και τύχη. Στις γραφές των Βουδιστών αναφέρεται ως ένας από τους 7 θησαυρούς και θεωρείται ένας πολύ ισχυρός προστάτης από τα κακά πνεύματα. Οι αρχαίοι Έλληνες και οι Ρωμαίοι ήταν ιδιαίτερα γοητευμένοι από τα κοράλια, ενώ συνήθιζαν να στολίζουν δαχτυλίδια, κασετίνες και τιάρες με αυτά. Το δικό μας σετ θα στολίσει το λαιμό και το χέρι σας. Μόνο με 62 ευρώ. Καλώντας απλά στο τηλέφωνο 6955 504 209. Να δούμε και το επόμενο κόσμημα, το οποίο είναι ένα υπέροχο ασημένιο κολλιέ 925 με κρυστάλλους. 9 κομψά λουλουδάκια απαρτίζουν το σχέδιο του κολλιέ, που στο καθένα επάνω υπάρχει ένα κρυσταλλάκι που του δίνει μία φινετσάτη όψη. Το μήκος του κολλιέ είναι περίπου στα 18 εκατοστά και η τιμή του μοναδική. Μόνο με 22 ευρώ γίνεται δικό σας. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να καλέσετε στο 6955 504 209 και το υπέροχο κολλιέ είναι δικό σας. Τώρα βλέπουμε το πολύ κομψό σετ που αποτελείται από κολλιέ και σκουλαρίκια. Το υλικό του είναι ασήμι 925. Ένα πολύ μοντέρνο σχέδιο με λίους κρίκους και ματ σαγρέ. Η εναλλαγή είναι αυτή που το κάνει πολύ κομψό και ευκολοφόρετο. Γίνεται δικό σας μόνο με 28 ευρώ. Να δούμε και το ασημένιο βραχιόλι 925, είναι βραχιόλι χειροπέδα με λία όψη, τετράγωνο σχήμα, αλλά με στρογγυλεμένες τις γωνίες. Και το πιο σημαντικό, είναι όλο γεμάτο, που σημαίνει, φίλες και φίλοι μου, ότι σε οποιαδήποτε απότομη κίνηση ή χτύπημα σε σκληρή επιφάνεια δεν θα στραβώσει και δεν θα κάνει λακκουβάκι, γιατί είναι μασίφ. Υπέροχο, δεν συμφωνείτε? Με 25 ευρώ μόνο γίνεται δικό σας. Να θυμίσω για άλλη μια φορά τον αριθμό που θα πρέπει να καλέσετε για να αποκτήσετε τα υπέροχα κοσμήματα από τη συλλογή της Σαλίντα Κανάκη. Είναι το 6955 504 209. Τώρα βλέπουμε στις οθόνες μας μία ασημένια χειροπέδα 925 αντιαλλεργική. Είναι στριφτή με ανάγλυφο σαγρέ σχέδιο, πολύ καλά δουλεμένο. Γιατί το λέω αυτό? Διότι δεν υπάρχει το ενδεχόμενο να πιαστεί σε κάποιο ρούχο και να προκαλέσει ζημιά. Το σχέδιο συμπληρώνει μια λία βέργα που τυλίγεται περιμετρικά στη χειροπέδα και έτσι το κάνει κομψό και ευκολοφόρετο. Κόσμημα πολύ φανταστικό με πολύ φανταστική τιμή. Μοναδική προσφορά για τους τηλεθεατές και τηλεθεάτριες του West από 28 ευρώ μόνο 20 ευρώ. Ένα μοναδικό κομμάτι που δεν θα πρέπει να το χάσετε. Κάντε το δικό σας σήμερα κιόλας πριν εξαντληθεί. Τονίζουμε πως τα κομμάτια είναι πάρα πολύ λίγα και η προσφορά ισχύει για λίγες μόνο μέρες. Χειροπέδα ασημένια 925 αντιαλλεργική από 28 ευρώ
Μόνο 20 ευρώ μοναδική προσφορά για τους τηλεθεατές και τηλεθεάτριες του West από τη συλλογή της Αλίντα Κανάκη. Καλέστε τώρα στο τηλέφωνο 6955 504 209 και αποκτήστε το. Να δούμε άλλο ένα ασημένιο κολλιέ 925 στα 45 εκατοστά το μήκος του. Είναι ένα επιβλητικό κόσμημα με πολύ φινέτσα, με 4 σειρές αλυσίδα και ένα υπέροχο δέσιμο στο τελείωμα που του δίνει επιπλέον ομορφιά. Δικό σας φίλες και φίλοι μου, μόνο με 22 ευρώ. Καλέστε απλά στο 6955 504 209 και το μοναδικό αυτό κόσμημα θα γίνει δικό σας. Τώρα βλέπουμε ένα υπέροχο σετ που αποτελείται από κολλιέ και βραχιόλι και η σύνθεσή του είναι λευκό μαργαριτάρι με τυρκουάζ. Όπως ξέρουμε, το λευκό μαργαριτάρι συμβολίζει την αθωότητα και την πίστη. Το τυρκουάζ είναι οικολογικός λίθος και προστατεύει από την περιβαλλοντική μόλυνση και ειδικότερα τη ραδιενέργεια. Προάγει τη δημιουργική έκφραση, την ηρεμία του νου, τη συναισθηματική ισορροπία, την επικοινωνία, τη φιλία και την πίστη. Ένα υπέροχο σετ για όλες τις κυρίες που τους αρέσουν τα κομψάκια ιδιαίτερα και γίνεται δικό σας μόνο με 70 ευρώ. Συνεχίζουμε και περνάμε να δούμε μερικά νέα κομμάτια από την καινούργια κολεξιόν Αλίντα Κανάκη. Εδώ βλέπουμε δύο βραχιόλια σημαίνια σε ένα. Βραχιόλια 925 ασήμι υψηλής ποιότητας, το πιο μοντέρνο στυλ από την καινούργια κολεξιόν, όπως είπαμε, Αλίντα Κανάκη, με λία όψη που μπορούν να φορεθούν μόνα τους ή και με άλλο κόσμημα, λιτό αλλά και κομψό. Και μόνο με 25 ευρώ το προσθέτετε στην προσωπική σας συλλογή. Περνάμε στο επόμενο και βλέπουμε μια ρομαντική καρδιά, ασημένιο κλειδί, κόσμημα με 925 ασήμι και κορνεόλι. Είναι επίσης από τη νέα κολεξιόν Αλίντα Κανάκη. Να τονίσουμε ότι σε αυτό το κόσμημα η αλυσίδα, η οποία είναι επίσης 925, είναι δώρο. Να πούμε δύο λόγια για το λίθο κορνεόλι. Είναι ο λίθος του πάθους και του έρωτα που δίνει καλή αυτοσυγκέντρωση, ανοίγει την καρδιά μας, φέρνει χαρά, κοινωνικότητα, ζεστασιά και πάθος. Ένα πολύ μοναδικό κόσμημα και στη μοναδική τιμή των 22 ευρώ. Περνάμε στο επόμενο. Εδώ βλέπουμε ένα σετ το οποίο αποτελείται από βραχιόλι, σκουλαρίκια και κολλιέ. Είναι επίσης καθαρό ασήμι 9,25. Άψογη δουλειά σε λιτή γραμμή και μόνο στα 28 ευρώ. Απλά θα καλέσετε στο τηλέφωνο 6955 504 209 και το βάζετε γι' αυτό στην προσωπική σας συλλογή. Έχουμε επίσης ένα υπέροχο κομμάτι με τη διπλή καρδιά του έρωτα, περασμένη σε μια περίτεχνα δουλεμένη αλυσίδα και στη μοναδική τιμή των 25 ευρώ. Στις οθόνες μας έχουμε ένα υπέροχο μασίφ βραχιόλι υψηλής ποιότητας, καθαρό ασήμι 9,25, με ανάγλυφα ομοειδή σχέδια που του δίνουν αριστοκρατικό χαρακτήρα. Το κάνετε δικό σας μόνο με 25 ευρώ και μην ξεχνάτε το τηλέφωνο στο οποίο θα πρέπει να απευθυνθείτε για να κάνετε τις παραγγελίες σας. Είναι το 6955 504 209.